Κύριε Δαράκη. Ορίστε, Δεσποινής Δελβή. Αυτό είναι για σας. Τι είναι αυτό? Ένα ραβασάκι. Λίγο καθυστερημένο βέβαια, αλλά κάλλιο αργά παρά ποτέ. Δηλαδή, περί τίνος πρόκειται? Για περισσότερες λεπτομέρειες στον κύριο Εισαγγελέα. Θέλω απόψε να χορέψω δυο στροφές, χορό αντρικιό. Το άδικο που έχεις πώς να αντέξω, αφού εγώ έχω το δίκιο. Θέλω απόψε να χορέψω δυο στροφές, χορό αντρικιό. Το άδικο που έχεις πώς να αντέξω, αφού εγώ έχω το δίκιο. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με. Θέλω μπροστά σου να χορέψω δυο στροφές, χορό θανάτου. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω, πως είσαι τώρα πια δικιά του. Θέλω μπροστά σου να χορέψω δυο στροφές, χορό θανάτου. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω, πως είσαι τώρα πια δικιά του. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με.